Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή βραδιά και στη συναυλία της Φιλαρμονικής του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας. Απόψε, με τη βοήθεια της Φιλαρμονικής, θα ταξιδέψουμε στη μουσική. Η απόψινή συναυλία θα έχει άρωμα Χριστουγέννων και το σίγουρο είναι πως θα περάσουμε μια όμορφη βραδιά με γνωστές και αγαπημένες χριστουγεννιάτικες μελωδίες και όχι μόνο. Τη Φιλαρμονική συνοδεύει η παιδική χοροδία του Δήμου υπό τη διδασκαλία του Γρηγόρη Παντελέων. Χωρίς να χάνουμε λοιπόν χρόνο, ξεκινάμε με κάτι απόλυτα χριστουγεννιάτικο. Θα ξεκινήσουμε τη συναυλία μας με μια καταπληκτική μελωδία. Θα σας παίξουμε ένα ροκ. Αλλά ένα ροκ που οι Αμερικάνοι το ονομάζουν Jingle Bell Rock. Δεν έχει καμία σχέση το έργο αυτό με το γνωστό σε όλους μας Jingle Bells. Τα Jingle Bells είναι τα κουδουνάκια που υπάρχουν στο έρκυθρο του Αγίου Βασίλη. Απόψε αυτά τα κουδουνάκια θα καταφέρει η Φιλαρμονική μας να τα κάνει να χτυπήσουν σε ρυθμό ροκ. Καλούμε στη σκηνή τον αρχιμουσικό της Φιλαρμονικής, κ. Κωνσταντίνο Ρίζο. Ας φανταστούμε το έλκυθρο του Άγιου Βασίλη να κατεβαίνει τη στέγη των σπιτιών, να κατεβαίνει από την καμινάδα και να αφήνει τα δώρα του. Ας αφαιθούμε στη μαγεία της μουσικής και νοερά ας γυρίσουμε πίσω στα χρόνια εκείνα που μόλις ζήσαμε σαν παιδιά, τις μέρες αυτές των γιορτών, φροντίζοντας τις καλές αυτές αναμνήσεις να τις διατηρήσουμε για όλα μας τα χρόνια.